Εδώ. Πήγατε πολύ και εδώ. Καταλαβαίνετε, δεν γίνεται να εξαφανιστούν οι εργαζόμενοι που είναι διαμαρτυρωτές. Γιατί θα πει ο Γιατί δεν Πρωθυπουργός. κάθεστε απέναντι στην άλλη. Ήμασταν εκεί, μας λέτε πάτε στην άλλη γωνία. Ερχόμαστε εδώ, μας λέτε Από την αρχή ήταν κανονισμένο. Αυτό εσείς δεν είναι θέλετε να καθόλου ανεβάσετε κανονισμένο. ένταση επίτηδες. Εγώ θέλω να ανεβάσω Είτε ένταση. κανονισμένο, είτε απέναντι. Εγώ έφερα όλες αυτές τις Ξέρετε συνάντησεις. πολύ καλά. Δεν κατάλαβα, εγώ έφερα όλες αυτές τις συνάντησεις. Μία ένταση δεν έχει. Καθόλου κλίμα, όχι. Θες να μείνεις εδώ πέρα. Εδώ θα μείνουμε, εδώ πάνω θα μείνουμε. Φέρτε τα μάτια, μας δίνετε ρε παιδιά, τώρα τι να κάνουμε τώρα. Το έχετε ξανακάνει. Το έχετε ξανακάνει. Αυτές τις δυνάμεις εδώ πέρα, εγώ τις έφερα. Εσείς μας έχετε πει να πάμε κάτω στην πλατεία του Βάλλου. Γίνομαι υπερβολικός, το ξέρω. Καθίστε απέναντι εκεί που προβλέπετε. Έτσι όπως έχουμε πει. Εδώ προβλέπετε. Προβλέπετε να πάμε στην πόρτα όπως πηγαίνουμε κάθε φορά. Επίτηδες τώρα, ανεβάζετε ένταση επίτηδες. Θέλετε να κρύψετε, εντάξει, να κρύψετε τους εργαζόμενους. Θέλετε να κρύψετε τους εργαζόμενους. Τι να κρατήσουμε απέναντι, θέλετε να κρύψετε τους εργαζόμενους. Αυτό θέλετε να κάνετε. Να εξαφανιστούν οι εργαζόμενοι. Τι κουβέντες είναι. Εγώ δικιά μου κουβέντες. Να ήμασταν εκεί πέρα και μας λέτε φύγετε από εδώ. Είμαστε εδώ πέρα, μας λέτε φύγετε από εδώ. Πού να πάμε να καθίσουμε. Ωραία. Αφήστε μας να πάμε εδώ πέρα να. Εδώ. Ούτε πρόκειται, το ξέρετε πολύ καλά, ότι ούτε πρόκειται έχουμε. Μα δεν έχουμε κάτι με τον Πρωθυπουργό και δεν θέλουμε να κρύψουμε τους εργαζόμενους στον Πρωθυπουργό. Στην είσοδο φαίνεται. Αυτό θέλετε. Δεν είναι στην είσοδο, εδώ θέλουμε να πάμε, απέναντι από την είσοδο. Απέναντι από την είσοδο. Για να δείξουμε πώς θα Θα πει και να πει εδώ. σε έχουμε μιλήσει κι άλλους. Υπάρχουν και άλλες πόρτες. Από όλο τις βάζουν. Απλήρωτη δουλειά, απολυμμένοι εργάτες, έτσι λουτίζουν οι κεφαλαιοκράτες. Απλήρωτη δουλειά, απολυμμένοι εργάτες, έτσι λουτίζουν οι κεφαλαιοκράτες. Φτάνει, τα κέρδη σου να ψάνεις, οι εργάτες σου πεινάνε, το δίκιο του ζητάνε. Εδώ, Αγώνα ταξικό, γιατί εμείς δεν ζούμε με 400 ευρώ.